Το ακαδημαϊκό έτος 2011-2012 αποτέλεσε για το Τμήμα Μηχανικών Σχεδίασης Προϊόντων και Συστημάτων μια ιδιαίτερη χρονιά. Η οικονομική κατάσταση στην Ελλάδα δημιουργεί ένα κλίμα αβεβαιότητας, το οποίο επηρεάζει και την τριτοβάθμια εκπαίδευση. Παρόλες τις δυσκολίες και τις συνεχείς περικοπές, το σύνολο της ακαδημαϊκής κοινότητας δίνει καθημερινά μάχη για την επιβίωση του τμήματος και τη διαφύλαξη του υψηλού επίπεδου του παραγόμενου έργου. Εγώ προσωπικά αισθάνομαι αισιόδοξος. Νομίζω και το τμήμα, παρόλο την κατάσταση και τη μοναχικότητά του εδώ, ζώντας μέσα σε ένα δυναμικό καινοτόμο πανεπιστήμιο στο Αιγαίο, έχει κατορθώσει να διατηρήσει την αισιοδοξία του και την ελπίδα. Πιστεύω ότι οι κρίσεις όπως αυτή προσφέρουν πάντα και ευκαιρίες. Το τμήμα αυτό έχει προλάβει να αξιολογηθεί σύμφωνα με το μήνυμα μου και έχει προλάβει να αξιολογηθεί από διεθνείς κριτές. Υπόθηκε ότι το τμήμα είναι ένας πολύ δυνατός και ισχυρός εκπρόσωπος του χώρου στην Ελλάδα και θα παίξει, αν συνεχίσει έτσι, θα παίξει ένα πολύ σημαντικό ρόλο στην διαμόρφωση του χώρου παγκόσμιου. Οι συνεργασίες με αναγνωρισμένα πανεπιστήμια του εξωτερικού, οι δημοσιεύσεις σε διεθνή επιστημονικά περιοδικά, οι συμμετοχές σε συνέδρια και εκθέσεις design, οι ανταλλαγές φοιτητών και πρακτικές μέσω του προγράμματος Εράσμους σκιαγραφούν το διεθνές προφίλ του τμήματος. Χαρακτηριστικό παράδειγμα είναι η Χριστίνα Μπιλιούρη, απόφοιτος το 2008 με μεταπτυχιακές σπουδές στο RCA, η οποία εργάζεται στο Λονδίνο. Θεωρώ πως το σημαντικότερο προσόν που μου έδωσε το Τμήμα Μηχανικών Σχεδίασης Προϊόντων και Συστημάτων είναι ο συστημικός τρόπος σκέψης. Και αυτή είναι μια διαφορά την οποία την ένιωσα και σε εργασιακό περιβάλλον, αλλά και μέσα στη σχολή στην οποία έκανα το μεταπτυχιακό μου. Πιο συγκεκριμένα, αυτό που θέλω να πω είναι ότι συχνά έβλεπα πως τα άτομα τα οποία προέρχονται από ένα background που είναι αμιγώς βιομηχανικού σχεδιασμού, δεν μπορούσαν να δουν την κατάσταση πιο συνολικά, δηλαδή δεν μπορούσαν να εντάξουν το προϊόν το οποίο σχεδίαζαν σε μια πιο γενική χορογραφία αλληλεπιδράσεων, τόσο με άλλα αντικείμενα, υπηρεσίες, όσο και με το περιβάλλον γενικότερα μέσα στο οποίο θα ζούσαν αυτά τα αντικείμενα. Το πρόγραμμα σπουδών του τμήματος καλύπτει ένα ευρύ φάσμα γνωστικών πεδίων και λειτουργούν ταυτόχρονα δύο μεταπτυχιακά προγράμματα. Οι εκπαιδευτικές και ερευνητικές ανάγκες απαιτούν περαιτέρω ανάπτυξη κτηριακών εγκαταστάσεων και εξοπλισμού. Όσον αφορά τις κτηριακές υποδομές, νομίζω είμαστε αρκετά καλά. Έχει βοηθήσει και ο Δήμος σε όλη αυτή την προσπάθεια. Εδώ πέρα στο τμήμα δεν υπάρχει κάποια μέριμνα για στέγαση, αυτό αξίζει να σημειωθεί. Σύντηση υπήρχε μια ελεύθερη κατάσταση όπου όλοι συντιζόμασταν και πλέον αυτό γίνονται προσπάθειες τακτικής να πάψει να ισχύει και μόνο 85 να συντίζονται στο φοιτητικό μας εστιατόριο. Λοιπόν, όσον αφορά τώρα τα υλικοτεχνικά μέσα που χρησιμοποιούμε, είτε στις διαλέξεις είτε έχουμε στη διάθεσή μας εμείς οι προπτυχιακοί, οι μεταπτυχιακοί και οι διδάσκοντες, είναι γενικά αρκετά αλλά και περιορισμένης φύσεως. Ταυτόχρονα με τη διδακτική διαδικασία, το τμήμα παράγει γνώση τόσο με εφαρμοσμένη όσο και θεωρητική έρευνα. Καθηγητές και φοιτητές του τμήματος παρουσιάζουν το ερευνητικό τους έργο στη διεθνή κοινότητα και κρίνονται γι' αυτό. Ταυτόχρονα, σημαντικός αριθμός ερευνητικών προγραμμάτων εκπονείται από το τμήμα, όπως η ερευνητική πρόταση του αναπληρωτή καθηγητή Φίλιππο Ζαριάδη, η οποία επιλέχθηκε για χρηματοδότηση από τη Γενική Γραμματεία Έρευνας και Τεχνολογίας στο πλαίσιο της δράσης Αριστεία. Τα προγράμματα Αριστεία έχουν ως στόχο τη χρηματοδότηση ιδιαίτερα καινοτομικών έργων. Χρηματοδοτούνται από τη ΓΕΓΕΤ και έχουν ως στόχο την υποστήριξη άριστων ερευνητικών προσπαθειών. Σε αυτά τα πλαίσια είχαμε την χαρά και τη τιμή ως τμήμα να μας εγκριθεί ένα τέτοιο πρόγραμμα, το οποίο στόχος είναι η ανάπτυξη υπολογιστικών εργαλείων για τον υπολογισμό του τι συμβαίνει κατά τη διάρκεια της βάδισης. Και αυτό θα καταλήξει σε κάποιους δείκτες αξιολόγησης του υποδήματος, έτσι ώστε ο μελλοντικός σχεδιαστής ή κατασκευαστής ενός υποδήματος να μπορεί να αξιολογεί την ποιότητα του υποδήματος που πρόκειται να κατασκευάσει κατά το στάδιο της σχεδίασης.
Οι στόχοι αριστείας στην έρευνα και στη διδασκαλία που έχει θέσει στο τμήμα βρίσκονται συχνά αντιμέτωποι με δυσκολίες όπως το ενδεχόμενο μείωσης ή και κατάργησης πιστώσεων για τους συμβασιούχους διδάσκοντες, που θα είχε σαν άμεσο αποτέλεσμα την αδυναμία κάλυψης των μαθημάτων. Η κατάσταση αυτή αποτράπηκε χάρη σε μαζικές κινητοποιήσεις σε ολόκληρο το Πανεπιστήμιο Αιγαίου. Γενικά έγινε μια εκστρατεία δημοσιοποίησης του προβλήματος και ανάδειξής του στον βαθμό που αφορά και επηρεάζει την ελληνική κοινωνία. Οι ενέργειες αυτές οδήγησαν τελικά στη χορήγηση των απαραίτητων πιστώσεων για συμβασιούχους διδάσκοντες, διασώζοντας από τη μία μεριά τη φυσιογνωμία του τμήματος και εξασφαλίζοντας από την άλλη τη συνέχιση συνεργασίας του τμήματος με ανθρώπους που όλα αυτά τα χρόνια με ψυχικό και υλικό κόστος εγγυώνται το επιστημονικό περιεχόμενο των σπουδών, καταθέτοντας την ερευνητική και επαγγελματική τους εμπειρία. Οι δράσεις διασύνδεσης που διοργανώνει το τμήμα με σκοπό την ενίσχυση του προφίλ του στο εξωτερικό και τη σύνδεσή του με την αγορά αποτελούν σημαντικό παράγοντα τόσο για την αξιολόγηση του τμήματος όσο και για τη δικτύωση των αποφύτων. Η εξωτερική αξιολόγηση που έγινε στο τμήμα από καθηγητές ευρωπαϊκών πανεπιστημίων εστίασε σε δράσεις πέρα από την τυπική διδακτική διαδικασία. Δράσεις εξωστρέφειας του τμήματος, όπως η πρακτική άσκηση, τα προγράμματα εκπαιδευτικών επισκέψεων εξωτερικού και η διατήρηση ισχυρών δεσμών με τους διπλωματούχους έλαβαν απόλυτα θετικές κριτικές. Οι δραστηριότητες από αυτοοργανωμένες ομάδες φοιτητών είναι καθημερινή πραγματικότητα στη φοιτητική ζωή. Πλήθος δράσεων, όπως η έκθεση των έργων των φοιτητών του μαθήματος Στούντο 1 και 2 στα πλαίσια του Φεστιβάλ Επιστημονικής Φαντασίας της Ερμούπολης, η συμμετοχή στο Διεθνές Φεστιβάλ Κινουμένων Σχεδίων Άνιμα Σύρος, το ανέβασμα της θεατρικής παράστασης μία στιγμή πριν από τη θεατρική ομάδα του τμήματος, οι δύο κινηματογραφικές ομάδες, ο ραδιοφωνικός σταθμός των φοιτητών Radio Black Sheep, συνθέτουν ένα πλούσιο μοσαϊκό με βασικό άξονα την εξωστρέφεια, οι οποίες φέρουν σε στενότερη επαφή το τμήμα με την τοπική κοινωνία. Το DPSD Beyond είναι μια πρωτοβουλία των φοιτητών του τμήματος, η οποία στα 2 χρόνια λειτουργίας της έχει διοργανώσει διαλέξεις από εσωτερικούς και εξωτερικούς ομιλητές, workshops, παρουσιάσεις και ενέργειες αυτοχρηματοδότησης των δράσεων. Θεωρούμε πολύ σημαντικό κομμάτι το βραβείο το οποίο μέσα από τη συνεργασία μας με τον Γιώργο Τριανταφυλάκο έφτασε στα χέρια της σχολής και είναι το βραβείο για τη σχεδίαση γραμματοσυράς με το όνομα DPSD Beyond, η οποία συμμετείχε στα ελληνικά βραβεία γραφιστικής εικονογράφησης και διακρίθηκε με συγκεκριμένη μάλιστα διάκριση και από τον πρόεδρο της Ένωσης Γραφιστών Ελλάδος. Παράλληλα, θεωρούμε πως ήταν μεγάλη μας τιμή η πρόσκληση που μας έγινε από το Plus Design φέτος τον Οκτώβριο να παραστούμε ως κεντρικοί εισηγητές στην ημερίδα βιομηχανικού σχεδιασμού για το 2012. Όπου εκεί μπορέσαμε να προωθήσουμε ακόμα περισσότερο τη σχολή μας και να προτείνουμε ένα νέο μεταβατικό μοντέλο για τη σύζευξη όλων των κλάδων του design υπό μια κοινή ενότητα. Το Σεπτέμβριο του 2012, το τμήμα διοργάνωσε στη Σύρο το πρώτο ευρωπαϊκό θερινό σχολείο στα καινοτόμα θέματα της σχεδίασης υπηρεσιών για αειφορία. Το ΣΟΥΣΕΝΤΕ, εντατικό πρόγραμμα σπουδών διάρκειας 2 εβδομάδων, χρηματοδοτήθηκε από το Εράσμους και διοργανώθηκε με τη συμμετοχή καθηγητών και φοιτητών από τα πανεπιστήμια του Delft, του Lancaster, του International School of Design της Κολονίας, με προοπτική να εξελιχθεί περαιτέρω τα 2 επόμενα χρόνια. Τα project που έγιναν στο πλαίσιο του εντατικού σεμιναρίου, στο brief τους αποτελούνταν από πληροφορίες από προβλήματα του πραγματικού κόσμου και οι πελάτες μας, αν και δεν είναι δόκιμος αυτός ο όρος, ήταν το Επιμελητήριο Κυκλάδων και η Περιφέρεια Νοτιού Αιγαίου. Ήταν πολύ εντυπωσιακό το επίπεδο της δουλειάς, ειδικά στο πλαίσιο της μίας εβδομάδας, μέσα στην οποία πραγματοποιήθηκε το project, και πιστεύω ότι όλοι φύγαν ευχαριστημένοι. Βέβαια, οφείλουμε να πούμε ότι οι ευχαριστημένοι φύγαν κυρίως επειδή είχαν μια ευκαιρία πραγματικά να δουν τον ελληνικό τρόπο ζωής και να ζήσουν κάτι τελείως διαφορετικό από τη δικιά τους καθημερινότητα στις χώρες στις οποίες ζουν, και τολμώ να πω ότι όλοι μαζί μάθαμε, διασκεδάσαμε και φύγαμε πολύ σαφότεροι από τη Σύρο.